Και πάντα των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Όσοι πρόκειται να φύγουν, να βγουν να πηρήσουν το σταυρό και τους υπόλοιπους που θα μείνουν στα σπίτια, θα βγουν μετά την γενική λειτουργία. Πρώτα να πήρετε γενικό και μετά να του χρόνου. Όχι με άρεσε, όχι το χρόνο μας. Έλεγα και το χρόνο. Είτε παραδείγματα άλλο. Άι το στάνει. Μέσα θα το βάλω, μέσα το είναι. Έτσι να σου πω το πιάνω. Ξέχασες τη θαρμόνικα στο σπίτι. Στο σπίτι. Ανέβησα και μπας. Δεν πάνε να το βάλω στο μάτι.